Κυρίες και κύριοι, χαίρετε, χρόνια σας πολλά. Καλεσμένος στο Μιλιτέρ, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, ο κύριος Νίκος Παναγιωτόπουλος. Κύριε Υπουργέ, χρόνια σας πολλά, καλώς ήρθατε στο Μιλιτέρ. Καλώς σας βρίσκω, χρόνια πολλά. Σκεφτήκαμε να επικοινωνήσουμε μαζί σας γιατί τις τελευταίες δημόσιες εμφανίσεις που έχετε κάνει εκπέμπεται ένα μήνυμα αισιοδοξίας και μέρα που είναι είπαμε να πιαστούμε από κάτι αισιόδοξο. Να ξεκινήσουμε από την υπόθεση του κορονοϊού που απασχολεί ασφαλώς και τις ένοπλες δυνάμεις. Τα πράγματα δείχνουν να πηγαίνουν καλά. Έχετε πει ότι έχουμε περίπου 20 κρούσματα σε όλες τις ένοπλες δυνάμεις και αυτό είναι μια καλή επίδοση. Θα συνεχίσουμε στην ίδια τακτική? Ακριβώς. Είχα αποφασίσει, κύριε Καρβουνόπουλε, αρχές μεγάλης εβδομάδας να βγω λίγο πιο δυναμικά στα μέσα, προκειμένου να επικοινωνήσω τα όσα κάναμε, όσα μέτρα λάβαμε, αρκετά εγκαίρως θα έλεγα, για να περιορίσουμε τη διασπορά του κορονοϊού και στο εσωτερικό των ενόπλων δυνάμεων. Έγιναν αρκετά πράγματα και κυρίως είχαν ένα αρκετά ικανοποιητικό αποτέλεσμα. Γύρω στα 30 κρούσματα στο σύνολό τους. Αυτή τη στιγμή έχουμε 21 ενεργά κρούσματα στο σύνολο των ενόπλων δυνάμεων και όπως καταλαβαίνετε, εφόσον μιλάμε για πλέον των 100.000 στελεχών, μονίμων και στρατευσίμων, αυτό μας αφήνει κάποια ικανοποίηση, χωρίς βέβαια να εφησυχάζουμε και να δηλώνουμε εντελώς ικανοποιημένοι. Ο σκοπός μας εξ αρχής ήταν να προστατευτούν τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Και για αυτόν τον σκοπό, από τις 11 Μαρτίου ήδη, πήραμε την πρώτη δέσμη μέτρων και από εκεί και πέρα, σε τακτικές συνεδρίες με την υπόλοιπη πολιτική ηγεσία, τον αρχηγό ΓΕΘΑ και τους αρχηγούς βέβαια των γενικών επιτελείων, προβαίναμε σε ανασκοπήσεις της κατάστασης, επαναξιολογήσεις, έτσι ώστε να διευρύνουμε αυτή τη δέσμη των μέτρων. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, θεωρώ ότι έχουν εφοδιαστεί μάλλον όλες οι μονάδες με επαρκές υγειονομικό υλικό. Άλλωστε, βάλαμε σε πλήρεις παραγωγικούς ρυθμούς και τις δύο παραγωγικές μονάδες του ελληνικού στρατού, δηλαδή το 700 σε εργοστάσιο για την παρασκευή υγειονομικών μασκών εκεί στη Δραπετσόνα, καθώς και την 441 αποθήκη βάσεως υγειονομικού υλικού στο Μοσχάτο, όπου παράγονται, θα έλεγα, μεγάλες ποσότητες αντισηπτικών, με πρώτη ύλη βέβαια το υνόπνευμα, ώστε όλα αυτά να διανεμηθούν στο προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων και όπου αλλού χρειαστεί. Συνδράμουμε και το Υπουργείο Υγείας και τις δικές του δομές με αυτό το υλικό όπου υπάρχει ανάγκη. Επομένως, όσον αφορά τον εφοδιασμό με υγειονομικό υλικό, προσπαθούμε να καλύψουμε όλες τις μονάδες, όλα τα στελέχη. Από εκεί και πέρα έχουν ληφθεί και αρκετά μέτρα που έχουν να κάνουν με την αναστολή αδειών. Έχουμε καταργήσει βέβαια κάθε δημόσια εμφάνιση στελέχους των ενόπλων δυνάμεων όσον αφορά τα αγήματα και τις παρελάσεις και τις τελετουργικές, αν θέλετε, υποχρεώσεις. Και τελευταία αναγκαστήκαμε να πάρουμε το μέτρο, αρκετά αυστηρό καταλαβαίνω και δυσάρεστο ενδεχομένως, αλλά απαραίτητο και ωφέλιμο, να παρατείνουμε τον εγκλισμό των μαθητών των στρατιωτικών και παραγωγικών σχολών μέχρι την Δευτέρα του Θωμά, τις 27 Απριλίου δηλαδή, δεδομένου ότι μέχρι τώρα είχαμε 0 κρούσματα, κανένα απολύτως δηλαδή κρούσμα του ιού στο εσωτερικό των σχολών αυτών. Επομένως, παρά το γεγονός ότι οι μαθητές θα αναγκαστούν να κάνουν Πάσχα μέσα στις σχολές, και αυτό ασφαλώς δεν είναι ευχάριστο, σίγουρα δεν είναι ευχάριστο και για τους γονείς τους, εντούτοις γίνεται για να προστατευτούν τα στελέχη. Επειδή μέχρι τώρα προστατεύτηκαν στο απόλυτο. Και βέβαια με τη χαλάρωση κάποια στιγμή μέσα στο Μάιο, το υπολογίζουμε, των γενικότερων μέτρων περιορισμού της κυκλοφορίας, θα είμαστε σε θέση να δώσουμε και κάποια άδεια, έτσι ώστε οι μαθητές να βγουν από τις σχολές και να αναπληρώσουν, αν θέλετε, το χαμένο έδαφος. Αυτή την ώρα όμως πρέπει να μείνουν μέσα, διότι είναι για το καλό τους. Έχουμε φροντίσει για την κάλυψη των αναγκών με τα μαθήματα, ακόμα και με τηλεδιασκέψεις. Έχουμε φροντίσει για την επαρκέστατη και πλήρη διατροφή τους.
η ζωή του συνεχίζεται κανονικά με το πρόγραμμα όπως έχει, ιδίως μέσα στις παραγωγικές σχολές, νομίζω ότι αν βγούμε από αυτή την περιπέτεια που φαίνεται ότι πάμε αρκετά καλά, με τις μικρότερες δυνατές απώλειες εντός εισαγωγικών, έχει να κάνει βέβαια με εκδήλωση κρουσμάτων κορονοϊού, τότε από εκεί και πέρα όλα θα πάρουν τον δρόμο τους και θα επιστρέψουμε στην κανονικότητα. Τώρα όμως πρέπει να προφυλάξουμε και να προφυλαχτούμε βέβαια και εμείς οι ίδιοι. Προλάβατε ένα ερώτημά μου που έχει να κάνει με τους γονείς των σπουδαστών των στρατιωτικών σχολών. Ξέρω ότι και στο δικό σας το γραφείο υπάρχουν πάρα πολλά τηλεφωνήματα και εκφράζεται μια ανησυχία από τους γονείς για την παράταση του εγκλισμού. Εκεί που υπάρχει ανησυχία είναι στο γεγονός ότι επειδή τα μόνιμα στελέχη που υπηρετούν στις στρατιωτικές σχολές μπαινοβγαίνουν, υπήρχε ένας φόβος ότι μπορεί ο κορονοϊός με κάποιο τρόπο να εισβάλλει στις σχολές. Ευτυχώς μέχρι στιγμής δεν έχει υπάρξει τέτοιο περιστατικό και όπως μας λέτε από τη Δευτέρα του Θωμά, αν άκουσα καλά σε μια συνέντευξη στο Σταρ, σχεδιάζετε να αρχίσετε να δίνετε κάποιες άδειες, έτσι? Η παράταση των μέτρων ισχύει μέχρι τη Δευτέρα του Θωμά. Ασφαλώς και όταν πλησιάζουν οι μέρες θα επαναξιολογήσουμε και θα δούμε πώς θα πρέπει να κινηθούμε. Στόχος μας είναι όμως, όπως και να έχει, να δοθεί στην πορεία και μια άδεια στους μαθητές. Καταλαβαίνω, όπως είπατε, σωστά έτσι είναι. Δεχόμαστε πολλά τηλεφωνήματα, πολλές οχλήσεις. Την ανησυχία, ενδεχομένως και κάποια δυσαρέσκεια των γονέων. Δεν ισχυρίζομαι ότι εμείς αγαπάμε τα παιδιά, τους μαθητές δηλαδή, τα παιδιά τους περισσότερο από αυτούς. Όμως μέχρι τώρα θα έλεγα ότι φανήκαμε ικανοί να τα προστατεύσουμε. Ως πολιτική βέβαια και στρατιωτική ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων. Επομένως, σε αυτή την πεπατημένη βαδίζουμε και από εδώ και πέρα. Οδηγίες και εντολές έχουν δοθεί σαφέστατες σε όσους έχουν τη δυνατότητα να μπαινοβγαίνουν στις σχολές, μόνιμο προσωπικό, ενδεχομένως καθηγητές, αξιωματικοί που υπηρετούν στις σχολές, αλλά οι μαθητές κρίναμε ότι τώρα πρέπει να προστατευθούν. Ασφαλώς και θεωρώ ότι εφόσον δεν έχει, όπως σας είπα, εκ του αποτελέσματος κρίνεται το κάθε μέτρο, παρουσιαστεί κάποιο κρούσμα μέχρι τώρα, θα ήταν κρίμα από εδώ και πέρα να διακινδυνεύσουμε να παρουσιαστεί αυτό, εάν, λέω υποθετικό σενάριο, γυρίσει έστω και ένας μαθητής όντας φορέας του ιού και μετά να αναγκαστούμε είτε να βάλουμε όλη τη σχολή σε καραντίνα ή ακόμα να διακινδυνεύσουμε να χαθεί και το έτος. Αυτό θα ήταν νομίζω πολύ μεγαλύτερη ζημιά και γι' αυτόν τον λόγο προσπαθούμε να το αποτρέψουμε. Πάντως, όπως σας είπα, επειδή μέχρι στιγμής έχουμε το απόλυτο όσον αφορά την απουσία κρουσμάτων, νομίζω ότι έτσι πρέπει να συνεχίσουμε και από εδώ και πέρα. Να μην χαλάσουμε δηλαδή κάτι το οποίο στην πράξη έχει αποδειχθεί ότι δουλεύει πολύ καλά. Κύριε Υπουργέ, αυτό είναι το ένα δύσκολο μέτωπο που έχετε να αντιμετωπίσετε του κορονοϊού. Έχουμε το άλλο μέτωπο, τα ελληνοτουρκικά, ναι, που αντιμετωπίσαμε επιτυχώς την κρίση στον Εύρο. Ωστόσο, βλέπουμε μια άκρος παραβατική και επιθετική συμπεριφορά της Τουρκίας. Δεν θα μιλήσω για το μεταναστευτικό και για τις πληροφορίες που υπάρχουν για προώθηση νέων μεταναστευτικών ροών μέσω του Αιγαίου. Θα αναφερθώ στο νούμερο 210, νομίζω, υπερπτήσεις από την 1η Ιανουαρίου. Είναι σαφές ότι η Τουρκία προσπαθεί να οδηγήσει την κατάσταση στα άκρα και εγώ θα δεχτώ, όπως και πολλοί άλλοι, ότι ορθώς προσπαθούμε να αποφύγουμε μια κλιμάκωση. Μέχρι πού μπορούμε να το αντέξουμε όμως αυτό, γιατί καταλαβαίνετε ότι υπάρχει και στην ελληνική κοινή γνώμη μια, να μην την πω δυσαρέσκεια, αλλά ένα ερώτημα ότι μέχρι πού μπορούν να φτάσουν τα όρια της ανοχής μας πλέον σε αυτή τη συμπεριφορά. Είναι γεγονός ότι αυτή η επιθετική συμπεριφορά της Τουρκίας προβληματίζει. Οι δε υπερπτήσεις αποτελούν, θα έλεγα, μια ποιοτική αναβάθμιση της παραβατικής αυτής συμπεριφοράς. Δεν είχαμε τόσες πολλές στο παρελθόν, έχουμε πάρα πολλές αυτή τη στιγμή. Και συνεχίζεται, αν θέλετε, η ίδια τακτική. Από εκεί και πέρα όμως εμείς αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να είμαστε πάντα απέναντι, ενεργοί, με τις δυνάμεις της πολεμικής μας αεροπορίας κάθε φορά
που κάποιο τουρκικό αεροσκάφος παραβιάζει τον εναέριο χώρο μας ή προβαίνει ακόμα και σε υπερπτήσεις, κάτι που συμβαίνει, όπως σας είπα, πιο τακτικά τώρα τελευταία. Με αυτόν τον τρόπο, και δεν ξέρω με ποιον άλλο θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό, εκπέμπουμε ένα ισχυρό μήνυμα αποφασιστικότητας και αποτροπής. Για κάθε παραβίαση, για κάθε υπερπτήση υπάρχει και αντίστοιχη αναχέτηση σε άμεσο χρόνο, άμεση αντίδραση από το αεροσκάφη της πολεμικής μας αεροπορίας. Θα ήθελα να βάλω επίσης στη συζήτηση τη διάσταση του προβλήματος που αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή η Τουρκία από τον κορονοϊό. Θεωρούμε από τα αριθμητικά δεδομένα ότι ίσως αυτό να είναι η αιτία, να έχουν μειωθεί αριθμητικά οι έξοδοι τουρκικών αεροσκαφών αυτή την περίοδο. Όμως ξέρετε καλά ότι ένα ζεύγος αεροσκαφών μπορεί, μπαίνοντας και βγαίνοντας στον εναέριο χώρο μας, να πραγματοποιήσει πάρα πολλές παραβιάσεις, πάρα πολλές υπερπτήσεις, χωρίς στην ουσία να έχουμε να κάνουμε για πολλά αεροσκάφη, αλλά για ένα μόνο ζεύγος ή ένα μόνο αεροσκάφος, το οποίο ξεκινάει από το βόρειο τμήμα των θαλασσίων συνόρων, ας πούμε, και διασχίζει το ένα μετά το άλλο τα νησιά μέχρι τη Ρόδο. Ενώ πρόκειται για ένα αεροσκάφος, θα έχουν καταγραφεί ενδεχομένως και δεκάδες παραβιάσεις, ίσως και υπερπτήσεις. Αυτή η τακτική οπωσδήποτε προβληματίζει. Η κλιμάκωσή της, για μένα όμως, ίσως και να υποκρύπτει κάποιο εκνευρισμό εκ μέρους των Τούρκων, είτε λόγω της αποφασιστικής αντιμετώπισης το τελευταίο διάστημα σε διάφορα ζητήματα επιθετικής ή παραβατικής συμπεριφοράς τους, είτε λόγω των προβλημάτων που αντιμετωπίζουν εσωτερικά, που δεν είναι μόνο, όπως ξέρετε, ο κορονοϊός, αλλά και η οικονομική κατάρρευση που είναι επιθύρες και δημιουργεί αβεβαιότητες. Και γνωρίζουμε ότι κάθε φορά που η Τουρκία αντιμετωπίζει εσωτερικά προβλήματα, φροντίζει να εκτονώνει την κατάσταση στο εξωτερικό της, εξάγοντας ένταση κυρίως προς την πλευρά της Ελλάδας. Απέναντι σε αυτή την τακτική, νομίζω το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να αντιπαρατέμεθα αποφασιστικά με τις δικές μας δυνάμεις. Το κάναμε στον Εύρο. Έχουμε πει έκτοτε ότι ο συναγερμός δεν λύγει, γιατί νομίζω ότι δεν έχουν ανατραπεί τα συνολικά σχέδια της Τουρκίας να συνεχίσει να πιέζει την Ελλάδα μέσω του προσφυγικού μεταναστευτικού και δι' αυτής να πιέζει και την Ευρώπη, αλλά κυρίως να πιέζει την Ελλάδα. Το κάνουμε και σε όλο το μήκος των θαλασσίων συνόρων μας. Εμπλέκοντας εκεί όσες περισσότερες μονάδες του πολεμικού ναυτικού μπορούμε, ώστε να επιχειρήσουν αποτρεπτικά πάντα δίπλα στα σκάφη του λιμενικού. Οι οδηγίες είναι για αποτροπή, εντατικότερη αποτροπή. Και μέχρι στιγμής αυτό νομίζω ότι γίνεται αντιληπτό. Δεν περιμένω βέβαια καμία αποκλιμάκωση της έντασης όσο συνεχίζεται αυτή η επιθετική συμπεριφορά από πλευράς των Τούρκων. Περιμένω όμως, και αυτό κάνουμε, αυτό σχεδιάζουμε, αυτό επεξεργαζόμαστε από μέρα σε μέρα, να είμαστε εκεί απέναντι και να περνάμε το μήνυμα ότι είμαστε αποφασισμένοι με όλη την αποτρεπτική ισχύ των ενόπλων δυνάμεών μας να απαντάμε δυναμικά σε κάθε τέτοιου είδους ενέργεια. Χωρίς βέβαια να σκοπεύουμε οποιοδήποτε είδους κλιμάκωση. Όμως η αποκλιμάκωση της γενικής έντασης νομίζω χρειάζεται και τις δύο πλευρές να αλλάξουν τις συμπεριφορές τους. Εμείς έχουμε καλή πρόθεση, αλλά αυτή τη στιγμή 100% νομίζω το μπαλάκι είναι στο γήπεδο της Τουρκίας. Κύριε Υπουργέ, νομίζω ότι στον Εύρο η Τουρκία έχει πάρει το μήνυμα. Υπάρχει μια σειρά δημοσιευμάτων και πληροφοριών ότι υπάρχει ένα επίπεδο συνεργασίας Αλβανίας και Τουρκίας και ότι εκεί μεταφέρονται κάποιοι μουσουλμάνοι, ειδικά στη Βόρειο Ήπειρο. Σας προβληματίζει αυτό το σενάριο, ότι μπορεί να ανοίξει ένα άλλο μέτωπο σε ένα άλλο σημείο των ελληνικών συνόρων? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή δεν αποκλείουμε τίποτα. Και δουλειά μας, μεταξύ άλλων, δουλειά των επιτελείων είναι, και του ΓΕΘΑ ασφαλώς, είναι να επεξεργαζόμαστε και κάθε είδους σενάρια. Προς αυτόν τον σκοπό συλλέγουμε πληροφορίες, επεξεργαζόμαστε τις πληροφορίες, την αξιοπιστία τους πρώτα απ' όλα, τις αντιπαραβάλλουμε και προσπαθούμε να εκπονήσουμε διάφορα σενάρια.
καλά και κακά, περισσότερο καλά και περισσότερο κακά, έτσι ώστε να είμαστε σε κάθε περίπτωση έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε κάθε πρόκληση ασφάλειας. Όσον αφορά το σενάριο με τη μεταφορά μεταναστών από την Τουρκία στην Αλβανία, έτσι ώστε πιθανά να εισχωρήσουν στα εδάφη μας πλέον από το μέτωπο των αλβανικών σύνορων. Ασφαλώς και μπορεί να είναι υπαρκτό. Δεν έχουμε, να το πω έτσι, επαρκείς πληροφορίες που κάνουν λόγο για ικανή συγκέντρωση μεταναστών στην Αλβανία. Έχουμε ακούσει όμως ότι αυτό ίσως θα ήταν στα σχέδια των Τούρκων και των Αλβανών. Προσωπικά εκτιμώ ότι η Αλβανία, η οποία αυτή τη στιγμή χτυπάει τις πόρτες της Ευρώπης προκειμένου να γίνει κάποια στιγμή μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και όπως ξέρετε είναι μια μακρόσυρτη και απαιτητική σε πολλά στάδια διαδικασία, δεν θα ρίσκαρε κάτι τέτοιο έτσι ώστε να προκαλέσει την αντίδραση της Ελλάδας και ενδεχομένως το βέτο της Ελλάδας σε κάθε, ας πούμε, έναρξη κάποιου ειδικού κεφαλαίου στα πλαίσια της ενταξιακής διαδικασίας. Θα έλεγα ότι το κόστος θα ήταν πολύ μεγαλύτερο από το όφελος σε κάθε περίπτωση. Από την άλλη, είναι δεδομένο ότι οι σχέσεις Τουρκίας και Αλβανίας είναι σε καλό επίπεδο και γι' αυτόν τον λόγο δεν μπορεί να αποκλειστεί τίποτα. Θεωρώ όμως προσωπικά πάλι ότι δεν θα αναλάμβανε, θα έλεγα, αυτή την παρακινδυνευμένη για την ενταξιακή της προοπτική στην Ευρώπη συμπεριφορά η Αλβανία. Δουλειά μας όμως είναι όχι να ερμηνεύουμε, αν θέλετε, πολιτικά όλα αυτά τα σενάρια, αλλά να επεξεργαζόμαστε πραγματικά σενάρια, και για αυτόν τον λόγο έχουμε τη ματιά μας στραμμένη και στα ελληνοαλβανικά σύνορα, όχι μόνο στα ελληνοτουρκικά. Κύριε Υπουργέ, ο κορονοϊός προκαλεί παγκόσμια οικονομική κρίση. Η Ελλάδα δεν μπορεί να εξαιρεθεί από αυτή την πραγματικότητα. Και βέβαια αυτή η οικονομική κρίση που θα κληθούμε όλοι να διαχειριστούμε αφορά και τις ένοπλες δυνάμεις. Ναι. Από τη μία είναι το προσωπικό, για το οποίο υποθέτω ότι δεν υπάρχει κάποιο θέμα, και από την άλλη είναι αυτή η προσπάθεια που γινόταν στο να επανεξοπλιστεί η χώρα, ή εν πάση περιπτώσει να κλείσουν κάποιες μαύρες τρύπες που υπήρχαν. Θα υπάρξει κάποιος επανεσχεδιασμός λόγω των νέων οικονομικών δεδομένων? Το πρώτο σχόλιο που έχω να κάνω είναι το μόνο θέμα που υπάρχει με το προσωπικό είναι να επιτύχουμε να αμοιβθεί με κάποιο οικονομικό βοήθημα, κάποια επιπλέον οικονομική στήριξη, ιδίως όσον αφορά αυτούς που επιχείρησαν στελέχη των ενόπλων δυνάμεων για να διαφυλάξουν το απαραβίαστο των συνόρων μας. Έχει τεθεί το θέμα υπόψη του Πρωθυπουργού. Ο Πρωθυπουργός το βλέπει θετικά, αλλά βέβαια πρέπει να γίνουν σχετικοί οικονομικοί υπολογισμοί και να προβληθούν στο Υπουργείο Οικονομικών. Θυμίζω ότι το υγειονομικό προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων μπήκε, αν θέλετε, στις πρόνοιες της οικονομικής ενίσχυσης, όπως γίνεται με όλο το σύνολο του υγειονομικού προσωπικού που μάχεται αυτή τη στιγμή στον μεγάλο αγώνα για να νικήσουμε τον κορονοϊό. Από εκεί και πέρα, ασφαλώς, και θα συμφωνήσω με το θέμα που βάζετε, ότι το κόστος για όλες τις οικονομίες του κόσμου λόγω της πανδημίας θα είναι τεράστιο. Δεν μπορεί να υπολογιστεί αν δεν δούμε το τέλος αυτής της περιπέτειας, τουλάχιστον για φέτος. Σε κάθε περίπτωση όμως, όταν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο κάνει λόγο για ύφεση της τάξης του 10% για φέτος στην Ελλάδα, καταλαβαίνετε ότι ο αντίκτυπος οικονομικός θα είναι πάρα πολύ σοβαρός και για τη δική μας οικονομία, η οποία θα έλεγα ότι πριν ξεσπάσει η πανδημία είχε μία αισιόδοξη προοπτική. Από εκεί και πέρα βέβαια, επειδή τα πράγματα αλλάζουν, δεν θα πρέπει να παραβλέψουμε το γεγονός ότι σε σχέση με άλλες χώρες η Ελλάδα, λόγω του αποτελεσματικού τρόπου με τον οποίο αντιμετώπισε την κρίση του κορονοϊού μέχρι τώρα, θα μπορώ να πω ότι θα έχει ένα προβάδισμα στο ζήτημα του ξαναζεστάματος των μηχανών της οικονομίας, το οποίο θα μας προκύψει όταν με το καλό φύγουμε από το πρόβλημα του κορονοϊού. Από εκεί και πέρα όμως, εμείς πρέπει να υπολογίζουμε και αυτά που πρέπει να υπολογίζουμε όσον αφορά τα εξοπλιστικά προγράμματα. Ασφαλώς και δεν θέλουμε να φυγούν τα εξοπλιστικά προγράμματα. Πολλά από αυτά βρίσκονται σε φάση κρίσιμης καμπής.
με αποφάσεις μεγάλης σημασίας που πρέπει να ληφθούν αυτήν ακριβώς την εποχή, και γι' αυτόν τον λόγο είμαστε σε πολύ στενή συνεργασία με το ΓΕΘΑ και τα γενικά επιτελεία, προκειμένου να κάνουμε πάλι μια επικαιροποίηση και επαναπροτεραιοποίηση των ανταγών μας από κλάδο σε κλάδο, έτσι ώστε να καταθέσουμε ολοκληρωμένη πρόταση για τα εξοπλιστικά μετά τον κορονοϊό, αν μου επιτραπεί αυτή η έκφραση, προς το Υπουργείο Οικονομικών και φυσικά προς τον Πρωθυπουργό. Το δεδομένο είναι ότι δεν πρέπει η αποτρεπτική ισχύση των ενόπλων δυνάμεων της χώρας, που επιτυγχάνεται και μέσω της αρτιότητας των εξοπλιστικών προγραμμάτων, αυτή τη στιγμή να διακινδυνευθεί. Γίνεται, θα έλεγα, δουλειά σε βάθος, όπως σας είπαμε, ΓΕΘΑ και γενικά επιτελεία, και ήδη ετοιμάζουμε τον κορμό της πρότασης που θα υποβληθεί προς το γραφείο του Πρωθυπουργού. Θέλω να είμαι αισιόδοξος ότι όχι μόνο δεν θα θυγούν τα εξοπλιστικά αυτή τη στιγμή, αλλά θα επιβεβαιωθεί η στήριξη που από τη συζήτηση για τον προϋπολογισμό, θυμάστε ότι παρασχέθηκε στις ένοπλες δυνάμεις από τον Πρωθυπουργό, και θα ενισχυθούν οι ένοπλες δυνάμεις όπως πρέπει να ενισχυθούν σε αυτή τη ρευστή και κρίσιμη περίοδο. Διότι οι απειλές, είτε υπάρχει κορονοϊός είτε δεν υπάρχει, οι απειλές και οι προκλήσεις ασφαλείας δεν εξαλείφονται. Έχετε να δώσετε κι εσείς, όπως ο κάθε Υπουργός Εθνικής Άμυνας, τη δική σας μάχη με τον εκάστοτε Υπουργό Οικονομικών. Είναι δύο υπουργεία τα οποία συχνά όχι βρίσκονται σε αντιπαράθεση, αλλά εν πάση περιπτώσει ο χώρος της άμυνας ήταν πάντα ο χώρος από τον οποίο το Υπουργείο Οικονομικών προσπαθούσε να εξοικονομήσει πόρους. Ελπίζω ότι δεν θα επαναληφθεί κάτι τέτοιο. Καλά το λέτε. Θα μου επιτρέψετε μια παρατήρηση. Επειδή κάναμε μια συνάντηση εργασίας, δεν δημοσιοποιήθηκε, με τον Υπουργό Οικονομικών εδώ στο Υπουργείο, με αντικείμενο τα ναυπηγεία της Ελευσίνας και την ΕΑΒ, αν θέλετε, του έδωσα το δέλεαρ ότι το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας θα μπορούσε μέσα από σχέδια, να το πω έτσι, αναβίωσης στοιχείων της αμυντικής βιομηχανίας, να έχει και να προσδώσει και ένα αναπτυξιακό πρόσημο στη μεγάλη προσπάθεια που κάνει και το Υπουργείο Οικονομικών, αφενός για την ανάσχεση της κρίσης, αλλά και την επανεκκίνηση της οικονομίας την επόμενη μέρα. Επομένως, προσπάθησα να δελεάσω τον φίλο μου τον Χρήστο Σταϊκούρα, έτσι ώστε να μπορέσουμε, όταν έρθει η ώρα, να διεκδικήσουμε για λογαριασμό του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, τουλάχιστον να μην θυγεί κανένα μεγάλο εξοπλιστικό πρόγραμμα από αυτά που έχουμε σχεδιάσει. Ειδικά για τα ναυπηγεία, κύριε Υπουργέ, είναι λίγο παράδοξο η Ελλάδα, κοιτώντας στο χάρτη, να μην έχει μια ισχυρή ναυπηγική βιομηχανία που την είχε στο παρελθόν. Απαξιώθηκε για πολλούς και διάφορους λόγους που είναι θέμα ολόκληρης εκπομπής. Υπάρχει ελπίδα εκεί να προχωρήσουμε μπροστά, μια και το αναφέρατε? Νομίζω ότι αυτή η περίοδος είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Ενώ υπήρχε μια στασιμότητα περί τα ναυπηγεία, με ό,τι αρνητικό αντίκτυπο έχει αυτό για το πολεμικό ναυτικό, που επενδύει πολλά στη βιωσιμότητα και τη λειτουργικότητα και των ναυπηγείων του Σκαραμαγκά και της Ελευσίνας βέβαια. Αυτή την περίοδο υπάρχει ένα ενδιαφέρον, μετά από πολύ καιρό, από επενδυτικά σχήματα να μπουν στα ναυπηγεία και με ό,τι αυτό συνεπάγεται όχι μόνο για τη βιωσιμότητά τους, αλλά για την πολύ θετική εξέλιξή τους στο μέλλον. Αναπόφευκτα αυτό θα περάσει μέσα από διαγωνιστικές διαδικασίες. Εξελίσσεται η διαδικασία για το Σκαραμαγκά, ενώ για την Ελευσίνα υπάρχει συγκεκριμένο ενδιαφέρον, το οποίο προσπαθούμε και εμείς από την πλευρά μας, γιατί και οι ενόπλες δυνάμεις και το Υπουργείο και το Πολεμικό Ναυτικό ασφαλώς έχουμε συμφέρον να υπάρχουν και να λειτουργούν αυτά τα ναυπηγεία. Επομένως, νομίζω στους επόμενους 2 με 3 μήνες θα έχουμε σοβαρές εξελίξεις και στα δύο μέτωπα. Ο στρατηγικός στόχος είναι η Ελλάδα να διαθέτει ναυπηγεία τα οποία να μπορούν να εξυπηρετούν και τις ανάγκες του πολεμικού μας ναυτικού, και θα έλεγα να είναι ανταγωνιστικά στοιχεία της εθνικής αμυντικής βιομηχανίας. Αυτός είναι ο στρατηγικός μας στόχος. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω δικαιωθήκαμε για τον λόγο που θέλαμε να μιλήσουμε μαζί σας. Εκπέμπεται μια ψυχραιμία η οποία είναι απαραίτητη για τη θέση του Υπουργού Εθνικής Άμυνας. Να σε ευχηθούμε χρόνια πολλά και καλό κουράγιο, γιατί η αλήθεια είναι ότι αναλάβατε αυτή τη θέση σε μια εξαιρετικά δύσκολη περίοδο, η οποία γίνεται όλο και δυσκολότερη.
Καλό κουράγιο λοιπόν και χρόνια σας πολλά. Οι δύσκολες περίοδοι είναι και ενδιαφέρουσες ταυτόχρονα. Η ψυχραιμία δεν πρέπει να ξεδιπλώνεται μόνο σε στρατηγικό επίπεδο, η στρατηγική ψυχραιμία για την οποία λέμε, αλλά και σε προσωπικό. Εξάλλου η ψυχραιμία οδηγεί πιο εύκολα στην ήρεμη και πιθανότατα εξ αυτού του λόγου αποτελεσματική αντιμετώπιση των προβλημάτων. Είναι γεγονός ότι είναι πολλά από τα προβλήματα αυτή την περίοδο, αλλά εδώ είμαστε για να τα παλέψουμε και να τα υπερνικήσουμε. Όπως τον κορονοϊό, ελπίζω αυτό σύντομα να αποδειχθεί. Σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Πάντα είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα μια συζήτηση μαζί σας με τα ερωτήματα που βάζει στο τραπέζι και να ευχηθώ κι εγώ χρόνια πολλά και όλα τα καλά σε όλο τον κόσμο. Να είστε καλά, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ.